WordPress και λοιπά. Ναι. Κυρία Τσαγκαράκη, καταρχήν καλημέρα, καλημέρα σε εσάς, σε όσους μας ακούνε και την όμορφη Ιεράτρα. Και πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα από τα βάθη της καρδιάς μου να σας χίλιο ευχαριστήσω όλους για τη βοήθεια και την κοινωνία της Ιεράτρας, για την βοήθεια, την αρρωγή σας αυτές τις δύσκολες ώρες, που πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ σημαντική. Καθώς θα σας πω και την κατάσταση που βιώνουμε, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εδώ που το έχουν ανάγκη και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια, την αρρωγή. Αυτό δεν χρειάζεται, Δήμαρχε. Νομίζω ότι και εμείς να ήμασταν στη θέση σας, το ίδιο θα κάνατε κι εσείς. Οπότε αυτές οι ώρες. Πριν την πρώτη ημερομηνία, ένα μεγάλο φορτηγό με ήδη πρώτη ανάγκη έφυγε για την καρδίτσα από το Δήμο Χερσονήσου. Και αυτό καταδεικνύει, αν θέλετε, την κοινωνική αλληλεγγύη ως προτεραιότητα της κοινωνίας μας και είναι αυτό πάρα πολύ καλό. Τώρα, αυτό που βιώνουμε, κυρία Τσαγκαράκη, στο Δήμο Χερσονήσου, και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο παραλιακό μέσα από την πάλι, στην περιοχή των Γουρνών, είναι μια πλήρη διάλυση του παραλιακού τόπου σε ένα μέτωπο παραλιακό 20 χιλιόμετρων. Από κοκκίνη Γούρνες μέχρι τα Μάλια. Δυστυχώς, βέβαια, για την κακοκαιρία για την οποία μιλήσατε ότι επίκειται, όντως, μετά τη Τετάρτη-Πέμπτη έχουμε κακοκαιρία. Οι προγνώσεις λένε, αν και θα το ξέρουμε αύριο το μεσημεράκι, ότι εδώ θα μας επισκεφτεί αυτή η κακοκαιρία Πέμπτη μεσημέρι μέχρι Παρασκευή. Αλλά ευτυχώς, τουλάχιστον αυτό είναι η πληροφορία μέχρι τώρα, οι μετεωρολογικές, όχι με την ίδια σφοδρότητα που μας επισκέφτηκε την προηγούμενη εβδομάδα. Σε κάθε περίπτωση όμως, μέλημα της Δημοτικής Αρχής τώρα είναι να αποκαταστήσουμε βατότητες δρόμων που είναι όλα διαλυμένα, δεν υπάρχει πλέον οδικό δίκτυο, είναι σε 70-80% διαλυμένο στο παραλιακό μέτωπο, όπως και η αγροτική οδοποιία, να αποκαταστήσουμε την ύδρευση και την άδρευση, δεν υπάρχει ύδρευση σε ακόμα, πολλά σημεία. Δήμαρχε, ακόμα υπάρχει αποκατασταθεί, έχει αποκατασταθεί σχεδόν παντού. Το κακό είναι, την κόβουμε και την δίνουμε συνέχεια λόγω του ότι φτιάχνουμε τα οδοστρώματα με αποτέλεσμα να έχουμε ανάγκη να δίνουμε νερό, αλλά για να αποκατασταθεί να ρωτήσουμε να την ξανακόβουμε και την ξαναδίνουμε. Καταλαβαίνετε. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τους ανθρώπους που... Είναι κοπτική ραπτική. Έχουν καταστραφεί πάρα πολλά φρεάτια αποθηκεύσεων. Τα οποία η ΔΕΗ κάνει τιτάνια προσπάθεια προκειμένου τα λίμματα να μην καταλήγουν τόσο στη θάλασσα όσο και στα αργά και στους δρόμους. Σιγά σιγά εκτιμώ ότι θα αποκατασταθεί η διαδικασία με πολύ μεγάλο κόπο. Και με βέβαια σημαντικά οφειλόμενα και χρωστούμενα για το μέλλον, διότι δεν μπορούμε να αφήσουμε τον κόσμο με τα λίματα μέσα στα σπίτια του. Δεν το συζητώ, θα πάθουμε και καμιά αρρώστια χειρότερη από τον COVID. Βρισκόμαστε σε καθεστώς κινδύνου της δημόσιας υγείας εν μέσω πανδημίας. Άρα καταλαβαίνετε τι βιώνουμε αυτή τη στιγμή εδώ. Εκτιμώ, μετά που ήρθε ένα κυβερνητικό κλιμάκιο την προηγούμενη εβδομάδα, το οποίο κατάλαβε κατευθείαν τη σοβαρότητα της κατάστασης εδώ, γι' αυτό και την Παρασκευή το απόγευμα ο Δήμος Χερσονήσου ζήτησε και έλαβε 3 εκατομμύρια επιχορήγηση, μία πρώτη επιχορήγηση, προκειμένου να εκπουλώσει το πρώτο κύμα πληγών που έχει μία μερική και πρώτη αποκατάσταση. Μάλιστα. Εκείνο σιγά σιγά το έχουμε μία αποτίμηση τη ζημιά, Δήμαρχε. 3 εκατομμύρια λέτε είναι το πρώτο κομμάτι, έτσι. Οικονομικά εννοείται. Δηλαδή πόσα χρήματα θα χρειαστείτε, υπάρχει κάποια μελέτη που να δείχνει αυτό το ποσό. Η εκτίμηση, δικιά μου για τις δουλειές που πρέπει να κάνει ο Δήμος είναι ότι η ζημιά της ΔΕΙΑΧ μόνο είναι 3 εκατομμύρια. Στα φρεάτια, στα δίκτυα ύδρευσης, αποχέτευσης και όλα αυτά. Δυστυχώς, η οδοποιία και όλα αυτά θα απαιτήσουν κάμποσα εκατομμύρια. Μάλιστα. Το μυστικό όμως δεν είναι αυτό, κυρία Τσαγκαράκη. Ναι. Το μυστικό ότι τα χρήματα είναι κάμποσα παραπάνω, πολύ παραπάνω για ένα λόγο. Διότι πρέπει να γίνουν όχι από εμάς πλέον, αλλά από το κράτος, τον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης και την Περιφέρεια, τα απαιτούμενα έργα αντιπλημμυρικής προστασίας και διευθέτησης των πλημμυρικών ροών του ΒΟΑΚ, του Βόρειου Οδικού Άκτου. Όσα δεν έχουν γίνει τόσα χρόνια και από όσο άκουσα η μελέτη αυτή θα διαρκέσει 2 χρόνια. Αν το έχω συνδυάσει σωστά. Εάν τυχόν πάει με τις διαδικασίες έτσι όπως εφαρμόζονται, θα καθυστερήσει πάρα πολύ. Εκτιμούμε ότι μπορούν να γίνουν τα πράγματα πιο γρήγορα, χρησιμοποιώντας και πρόνοιες του νόμου για δήμους που είναι κηρυγμένοι σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, όπως είναι ο Δήμος Χερσονήσου, που έχει κηρυχθεί. Προκειμένου οι διαδικασίες να γίνουν οι μελέτες εντός ολίγων μηνών,
προκειμένου κάποια στιγμή να πάμε σε κάποια έργα σημαντικά για την αντιπλημμυρική προστασία. Πρέπει να σας πω ότι αυτό θεωρείται πλέον εκ των ονού κάνε, καθώς δεν πρέπει να ξεχάσω να σας αναφέρω ότι εντός ενός μήνα του ίδιου έτους τώρα, 20 με 22 Οκτωβρίου του 2020, τότε κηρυχθήκαμε σε κατάσταση έκταξης ανάγκης. Από την πρώτη η περιοχή, από κύριε, ναι. Ακριβώς, mm-hmm. η περιοχή της ανάληψης της Δημοτικής Ενότητας Χερσονήσου mm-hmm. Κατακλείστηκε και παραλίγο να πληγούν και τότε άνθρωποι από τα νερά. Τότε, άρα σε 20 μέρες επλήγει μία περιοχή για δεύτερη φορά. Mm-hmm. Καταλαβαίνουμε ότι δεν χρειάζονται πολλά καμπανάκια, καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα σε επίπεδο πλημμυρικό απαιτούν έργα. Εκτιμώ ότι το κατάλαβε και η περιφέρεια, που πρέπει να ευχαριστήσω και τον ίδιο τον Περιφερειάρχη όπως και τον Αντιπεριφερειάρχη Ηρακλείου, τον κύριο Στυργονάκη, είναι από την πρώτη στιγμή μαζί μας, όπως και το Περιφερειακό Συμβούλιο, στέκοντας δίπλα μας αρρωγή στις προσπάθειές μας με μηχανήματα, με την καθημερινή τους παρουσία, με το ενδιαφέρον τους, με τις ενέργειές τους, και οφείλω να το ευχαριστήσω γι' αυτό. Όπως επίσης πρέπει να ευχαριστήσω και τον νιώθω πολύ μεγάλη ανάγκη, πέραν της κοινωνίας της Ιεράπετρας που μας στηρίζει. Όλους αυτούς που βοήθησαν αυτές τις μέρες, η πολιτική προστασία του Δήμου και της Περιφέρειας, το προσωπικό μας, οι χειριστές μας, η ΕΜΑΚ, η ελληνική αστυνομία, η πυροσβεστική, οι οποίοι έσωσαν ανθρώπους. Έσωσαν ζωές. Mm-hmm. Δηλαδή εδώ, όχι κατά λάθος βέβαια, με τη αρρωγή αυτών των ανθρώπων, mm-hmm. σώθηκαν ανθρώπινες ζωές. Mm-hmm. Τους είμαι ευγνώμων, τους υπερευχαριστώ, γιατί βοήθησαν. Και αυτή με τον τρόπο τους, η κοινωνία μας να μην θρυνήσει θύματα και να σταθεί τουλάχιστον σε επίπεδο κοινωνικό όρθιο. Να μείνουμε σε κάθε αυτό, περίπτωση, Δήμαρχε. Όλα τα άλλα θα τα βρούμε. Ωραία. Πείτε μου. Να μείνουμε σε αυτό. Υποδομές, η περιγραφή σας είναι, τι να πω τώρα, μολικής καταστροφής. Όποιος έρχεται εδώ, καταλαβαίνει. Ναι, ναι. Τώρα, σε επίπεδο έτσι, κόσμου, υπάρχει, έχει, πώς να το πω τώρα, έχει βολευτεί ο κόσμος, δηλαδή υπάρχει φαγητό και στέγη, αυτά είναι τα βασικά, λοιπόν, ανθρώπινα δικαιώματα, αυτά εξυπηρετούνται. Ακούστε να δείτε, έχετε απόλυτο δίκιο στο ερώτημά σας, επειδή όντως είχαμε τέτοια θέματα, ο Δήμος Χερσονήσου ενοικίασε ξενοδοχείο κατευθείαν από την πρώτη μέρα, το οποίο το διέθεσε στους συνδημότες μας, οι οποίοι έχουν πληγεί και δεν έχουν πού να μείνουν. Και ως απάντηση αυτής μας της προσπάθειας, της ενοικίασης ξενοδοχείου, ήρθε την ίδια μέρα η απάντηση του ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: Δήμαρχε, εγώ λεφτά στην πλάτη των πληγέντων και αυτού που δεν έχουν πού να πάνε, δεν βγάζω. Και διέθεσε το ξενοδοχείο του, και μάλιστα και ένα άτομο στη Χερσόνησο, ένας επιχειρηματίας, και ένας επιχειρηματίας στην περιοχή των Γουβών, τους οποίους υπερευχαριστώ. Βεβαίως υπάρχουν εθελοντικές συμμετοχές, μαγειρεύουν φαγητό. Mm-hmm. Και άτομα μεμονωμένα και επιχειρηματίες της περιοχής, τους οποίους και πάλι ευχαριστώ. Μάλιστα. Για την σημαντική συνδρομή τους. Mm-hmm. Άρα έχει έρθει ακόμα και την Ιεράπετρα, κλιμάκιο του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, με Σαμαρίτες mm-hmm. και Σαμαρίτιδες, mm-hmm. οποίοι συνδράμουν τα μέγιστα, άτομα που έχουν πληγεί, καθαρίζουν σπίτια, τους βοηθούν, ακόμα και αντλήσεις υδάτων κάνουν. Εκείνο που ευχαριστώ το Θεό είναι ότι δεν θρυνήσαμε θύματα και ότι βλέπω ότι η ανθρωπιά στην κοινωνία μας δεν ξελείπει, και αυτό με χαροποιεί, και σαν δήμαρχος και σαν άνθρωπος θα το στηρίξω τα μέγιστα με κοινωνικές δράσεις το επόμενο διάστημα, διότι αυτοί οι άνθρωποι κάνανε τα μέγιστα για μας και πρέπει να τους το ανταποδώσουμε. Μάλιστα. Αυτό εδώ φαίνεται και το μεγαλείο ψυχής των ανθρώπων μας, της Ανατολικής Κρήτης τουλάχιστον, εδώ που είμαστε ανατολικά. Βεβαίως. Κύριε Δήμαρχε, τι να πω, δεν θέλω άλλο να σας κρατήσω, μιας και γνωρίζω ότι έχετε τρομερές εργασίες και επαφές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε. Καλή δύναμη και στο νέο κύμα κακοκαιρίας που έρχεται. Όλοι οι άνθρωποι είναι προφυλαγμένοι. Αυτό το κρατάω. Έχουν μια στέγη. Να καθαρίζουμε τα πάντα προκειμένου να μην βιώσουμε τα ίδια πράγματα που βιώσαμε πριν από λίγες μέρες. Ωραία. Να είστε καλά και ελπίζω να περάσει αυτή η. Καλημέρα, κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα. Λοιπόν, ελπίζω να περάσει αυτή η κακοκαιρία ανέμακτα από την Χερσόνησο, μιας και έρχεται και προς τα